Ένα βιβλίο που έρχεται να συμπληρώσει το κουαρτέτο της Ιερουσαλήμ. Είναι το τρίτο από τα 4 αυτοτελή μυθιστορήματα του Whitmore από τις εκδόσεις Γκοβόστη. Και έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Γιώργο Μπλάνα, που έχει την επιμέλεια του μυθιστορήματος. Χαίρετε, κύριε Μπλάνα. Θέλουμε να μάθουμε περισσότερα για αυτό το τρίτο μυθιστόρημα του Edward Whitmore με τίτλο «Σκιές στον Νείλο», το τρίτο κομμάτι της τετραλογίας από το κουαρτέτο της Ιερουσαλήμ. «Σκιές στον Νείλο», λοιπόν. Μιλάμε για το Κάιρο του 1942. Το καθένα από τα βιβλία τετραλογίας, γιατί απομένει ένα βιβλίο, το έχω ήδη μεταφράσει, έχει τη δική του υπόθεση, σαν μια ψηφίδα. Σε γενικές γραμμές, αυτό το πράγμα που κάνει ο Whitmore είναι ξυλώνει το υφαντό του 20ου αιώνα και το ξαναυφαίνει, χρησιμοποιώντας και κλωστές όλης της ιστορίας της Μέσης Ανατολής και τη σχέση της με τη Δύση, μέχρι και την εποχή των Σταυροφοριών, ίσως και παλαιότερα. Οι σκιές στον Νείλο, η πλοκή τους είναι πάρα πολύ απλή αρχικά. Ψάχνουν οι βρετανικές μυστικές υπηρεσίες να βρουν έναν πράκτορά τους, διότι τον υποπτεύονται ότι είναι διπλός πράκτορας και δουλεύει και για λογαριασμό των Γερμανών στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Με αυτή την απλή υπόθεση, ο Whitmore φτιάχνει ένα πραγματικό καρναβάλι της ιστορίας. Δηλαδή, κανένα από τα πρόσωπα τα οποία λειτουργούν μέσα σε αυτό το μυθιστόρημα δεν είναι ένα πρόσωπο το οποίο θα μπορούσε κανείς να το χαρακτηρίσει κανονικό. Πραγματικά δεν είναι κανένα κανονικό πρόσωπο. Άλλοι πράκτορες βγαίνουν τις ελεύθερες ώρες τους στις ταράτσες των σπιτιών του Καΐρου και παίζουν τούμπα. Άλλοι διατηρούν αλυσίδα μικρών φορτηγών καντινών, οι οποίες πουλούν ψάρια και fish and chips. Άλλοι είναι παραμορφωμένοι από τον πόλεμο. Άλλοι παριστάνουν τους μοναχούς στα βάθη της ερήμου της Αιγυπτιακής. Και το περίεργο είναι ότι αυτά τα πράγματα, αυτή την παράδοξη ζωή δεν τη ζουν διότι θα πρέπει να κρύψουν την ιδιότητά τους, την ιδιότητα του πράκτορα, αλλά γιατί πιστεύουν ότι είναι ο πραγματικός τους εαυτός όλα αυτά. Προϊόντα μυθοπλασίας όλα τα πρόσωπα. Όλα τα πρόσωπα είναι προϊόντα μυθοπλασίας. Φέρουν και κάποιους συμβολισμούς. Τα πρόσωπα αυτά συμβολισμούς δεν φέρουν. Διαφορετικότητά τους και μάλιστα αυτή η φαντεζή διαφορετικότητά τους στόχο έχει να τα κάνει σαν υπάρξεις, να τους δώσει πλάτος, τεράστιο πλάτος. Δηλαδή ένας από τους πράκτορες, αυτός ο οποίος βγαίνει και παίζει τρομπόνι στην ταράτσα του σπιτιού του, μένει στον ίδιο δρόμο που ήταν το σπίτι του Καδάφη. Επίσης μιλάει και για τα πορνεία που υπάρχουν σε αυτό το δρόμο. Πού τα γνωρίζει όλο αυτό το πλαίσιο ο συγγραφέας? Αυτό το πλαίσιο, από όσο είχε πει ο ίδιος, ήταν αρχικά το ιστορικό πλαίσιο. Ναι. Όλα αυτά ήταν αποτέλεσμα της δικής του μόρφωσης. Άλλωστε ήταν φιλόλογος και ιστορικός. Δηλαδή, ο Whitmore πήρε σύνταξη ως πράκτορας της ΣΥΑ. Η ΣΥΑ τον είχε στρατολογήσει όταν έκανε το διδακτορικό του στο πανεπιστήμιο με θέμα την ιστορία. Ήταν ένας άνθρωπος δηλαδή, ο οποίος, όπως λίγος πολύ είναι περισσότεροι από τους αναλυτές της ΣΥΑ, έχουν διδακτορικά, μεταπτυχιακά, είναι κάπως ειδικευμένοι σε έναν τομέα. Έδρασε βέβαια επί μία 20ετία στη Μέση Ανατολή. Στην περιλαμβανομένη και της Κρήτης βέβαια. Οπότε ξέρει καλά κάποια πράγματα. Ξέρει καλά κάποια πράγματα και βέβαια γνώριζε και την ιστορία. Και άλλωστε αυτό το οποίο θέλει να κάνει μέσα σε αυτή την τετραλογία είναι να κάνει μια ανασύσταση της ιστορίας κάτω από την επιφάνεια. Εμείς έχουμε συνηθίσει στην ιστορία ότι θεωρούμε ως ιστορία των μεγάλων αποφάσεων που έπαιρναν οι μεγάλοι άνδρες. Όλη την ιστορία της Μέσης Ανατολής στους τελευταίους αιώνες εκείνος την ερμηνεύει σαν μια σύμπτωση πραγμάτων και κυρίως της ιδιαίτερης δημιουργικότητας και της τρέλας των ανθρώπων οι οποίοι δρούσαν σε αυτή την περιοχή. Πώς συνδέεται με τα δύο προηγούμενα που ήταν ο κώδικας του Σινά και πόκερ της Ιερουσαλήμ? Είναι μια γραμμή η οποία τα συνδέει, η οποία έχει σχέση με το γεγονός ότι στην Μέση Ανατολή όλη η ιστορία είναι παρούσα σε οποιοδήποτε ιστορικό σημείο, δηλαδή και το μέλλον και το παρελθόν. Υπάρχει μια βίβλος η οποία ανακαλύφθηκε και την οποία την έξισε ανεπαλήψιστο το κώδικα, αυτός που την ανακάλυψε ο μοναχός, διότι αν αυτή η οποία ήταν η αυθεντική βίβλος εκδιδόταν, τότε θα άλλαζε τελείως η εικόνα μας για τον χριστιανισμό και τις απόψεις του. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζουν στο τελευταίο βιβλίο, στην Ιεριχώ, τα τελευταία 500 χρόνια. Και αυτό το οποίο θέλει να δώσει πραγματικά είναι ότι το Λεβάντε είναι ένα όνειρο, το Λεβάντε δηλαδή το κράτος, το μεγάλο κράτος που ονειρεύτηκαν κάποτε οι Σταυροφόροι και ονειρεύτηκαν και οι Άραβες της περιοχής, είναι ένα κράτος το οποίο θα μπορούσε να συμπυκνώσει όλη την ανθρώπινη ιστορία. Επειδή μιλάμε για τετραλογία, πότε θα έχουμε το επόμενο που από ό,τι μας είπατε λίγο πριν να υπογραφεί τη μετάφραση? Ίσως από φθινόπωρο. Από φθινόπωρο και μετά. Ξέρουμε γιατί ονόμασε ο συγγραφέας την τετραλογία του κουαρτέτο της Ιερουσαλήμ για όλους αυτούς τους λόγους που είπατε λίγο πριν? Είναι ένα παιχνίδι το οποίο παίζει ένας
Πέρσης και ένας Άραβας, οι οποίοι ζουν τα τελευταία 400 χρόνια στην περιοχή. Αυτός που θα κερδίσει το παιχνίδι θα έχει και τα δικαιώματα πάνω σε αυτή την περιοχή. Είναι ένα παιχνίδι που δεν τελειώνει ποτέ. Γιατί άλλωστε ο στόχος του παιχνιδιού είναι το ίδιο το παιχνίδι. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιο πραγματικό έπαθλο. Όπως συμβαίνει και σε όλη την ιστορία την ανθρώπινη. Κύριε Μπλάνα, να σας ευχαριστήσω πολύ. Σκιές στον ήλιο, λοιπόν, το τρίτο αυτόνομο μυθιστόρημα της τετραλογίας του Έντουαρτ Ουίτμορ από τις εκδόσεις Γκοβόστη και περιμένουμε και το επόμενο από φθινόπωρο και μετά. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας.